να το λέμε. Εντάξει. Τι έγινε, τι έμαθα. Εγώ το έμαθα τώρα πρόσφατα. Ότι τρέλα είμαι με τη Βούλα είναι φελενάδες. Αλήθεια, είναι αλήθεια, Βασούλα. Το έχεις μάθει εσύ αυτό? Το έχεις ακούσει? Το έχεις δει? Το έχεις εμπεδώσει? Εγώ το έχω εμπεδώσει γιατί μου δείξανε. Μου στείλανε κάτι, ένα υλικό που η Βούλα με την τρέλα είμαι. Ξέρεις ποια είναι η τρέλα είμαι? Η παλιά παράγκα τη Τζος και της Φιλός. Οι έμπιστες φίλες με τη Γιαννούλα την Παγουρά. Γεια σου Πέπη, αυτή είναι η τρέλα είμαι. Και εγώ έμαθα ότι είναι φίλες. Η αλήθεια είναι αυτή, το έχω μάθει καιρό πριν. Το έμαθες έτσι, ορίστε, κουμέντα εδώ. Άκου, από πού και σπού. Βάσο, άκου τι με έκανε η άλλη. Μου στείλε έτοιμα φιλία στο Instagram να με ακολουθήσει γιατί το έχω κλειδωμένο το προφίλ. Και μου στείλε από ένα ψεύτικο το οποίο την έχουν κάτι κορίτσια και μου έχουν πει ότι είναι αυτή, γιατί έχουν συνομιλήσει από εκεί. Και την απορρίπτω το αίτημα φιλίας από το ψεύτικο, από το Ρένα 85 και της γράφω και της λέω μη με ξαναενοχλείς, λέω έρχεσαι, λέω είτε με ψεύτικο είτε με αληθινό, μη με ξαναενοχλείς, που σχέσω αλλού μπουρινάκι. Και πήγε το έβγαλε και έγραψε πάνω, πώς το έγραφε, ότι έχω... πώς το είπες, Τζένι? Δεν ανέχομαι λεσβίες και κάτι τέτοιο. Έγραψε ότι εγώ στην ουσία έχω μας δει τη αιμονή, ναι, και λεσβίες και τέτοια. Και τι έκανε η πουτάνα? Ανέβασε μόνο το σχόλιο που την έστειλε χωρίς να ανεβάσει το προφίλ της. Μπήκα κι εγώ και ανέβασα το προφίλ που μου έστειλε για να δουν ότι δεν της έστειλα στα καλά καθούμενα όπως βάζει με το μυαλό της να σκέφτονται οι άλλοι. Ότι και καλά την έστειλα στο κανονικό της προφίλ από μόνη μου. Και ανέβασα κι εγώ που μου έστειλε αυτή. Μην νομίζω πως μου στείλε. Αλλά εγώ εκεί που ήταν να πάω πήγα σήμερα πάλι. Οπότε τις γράφω και τις δύο, και τη Βικτόρια και αυτή στα αρχίδια μου. Τώρα έχει κολλήσει με σένα δηλαδή? Ναι, γιατί την ξεσκέπασα και έχω ακόμα να δώσω πολλά και θα τα δώσω μέσα στη βδομάδα, εντός. Πες μου ποια μέρα να ανοίξω λαϊβάρα. Σε σένα θα το κάνω. Ναι, καλά θα κάνεις. Δεν έχει τι να κάνει. Δεν κοιτάει εδώ πέρα που πηγαίνει και πετάει τα βρακιά. Μόνο βρακιά δεν είναι αυτά. Αυτές είναι οι σοβράκες των παππούδων. Τα πετάει σε όποιο σπίτι να είναι μες στη βρώμα και φεύγει. Τα αφήνεις που τα αφήνεις το βρακί σου, τουλάχιστον να στο πλημμένο. Το θέμα δεν είναι ότι το πετάει. Ένα λεπτό. Δεν το πέταξε αγάπη μου, με την άδεια του συζύγου της το άφησε. Το πετάει, είναι σε εισαγωγικά το πετάει. Το αφήνεις τέλος πάντων, σε εισαγωγικά. Ναι. Ναι, έχουμε βρει και το τηλέφωνο από την οικογένεια του συζύγου. Θα επικοινωνήσουμε σύντομα. Μόνο και μόνο γιατί πρέπει κάποια στιγμή να τελειώνει αυτό με το παρτσακλό που έχει δίπλα του. Εγώ πάντως, λεσβία ξελεσβία, είμαι τρισευτυχισμένη με τον άνθρωπό μου. Τι σχέση έχει αυτό? Για ποιο λόγο? Αυτή νομίζω ότι με αυτό που είπε με μειώνει, τέτοια εντύπωση έχει. Α, καλά. Ναι. Τα εγκλήματα εδώ μέσα που έχει κάνει είναι χειρότερα. Βρε κορίτσια, πώς θα πλύνει το βρακί της από τη στιγμή που δεν πλένεται η ίδια που σκυλοβρωμάει? Μου το έχουν πει όσοι την έχουν συναντήσει από κοντά, αυτό μου έχουν πει. Τζένι, δεν πλένεται η γυναίκα και έχετε φτάσει και θα πλύνει το βρακί της. Τώρα στο Βόλο έχει πολύ ζέστη, θα τα βγάζει τα βρακιά έξω και θα τα τεντώνει έτσι για να ζεσταίνει. Νομίζω ότι είμαστε χαζοί και δεν ξέρουμε που είναι. Γιατί ήρθε διακοπές? Πλάκα με κάνεις. Γιατί δεν λέτε και σε εμάς που είναι, γιατί θα την επισκεφτούμε, θα πάμε. Ναι, Τζελάκι μου, να σου στείλω και τη διεύθυνσή της ακριβώς. Βέβαια. Εννοείται. Δεν λέω διεύθυνση, απλά θα πω ένα μουσείο απέναντι. Στα πριβέ. Ναι, δεν είπα διεύθυνση.
Μην λες τίποτα, δεν μας χρειάζεται η διεύθυνση της και δεν χρειάζεται η διεύθυνση της σε όλους. Ναι, ναι. Ναι. Αλλά οι μακές τελείωσαν, Ναι, ναι, τώρα προσπαθεί να με κάνει να βρίσω και να κάνω, αλλά δεν ξέρει τι πουτσάρα θα φάει αυτή τη φορά. Αυτό ήταν το τέλος της. Τώρα, επειδή πήγα την άλλη και την έκανα μήνυση και σταμάτησε και σταματήσαμε γενικότερα, τώρα πήγε να πάρει πάλι τη σκητάλη, αλλά αυτή τη σκητάλη στον κόλλο θα της τη βάλω. Ναι. Αλλά μπλα μπλα μπλα. Εδώ επικοινωνήσαμε με συγγενικό της πρόσωπο και ξέρεις τι μας απάντησε ο άνθρωπος. Θα σου πω απλά κάτι. Δεν θέλω να ξέρω τίποτα, αυτός ο άνθρωπος δεν με αφορά. Έχουμε να μιλήσουμε τουλάχιστον 30 χρόνια, μου λέει, μεταξύ μας. Αυτό και μόνο φτάνει. Εντάξει, έχει κοντά στα 20 χρόνια, δεν είναι 15-20 χρόνια, είναι φευγάτη από την Ελλάδα και καλά μακριά από το ΣΟΗ. Το ΣΟΗ είναι μακριά από αυτήν. Ναι, καλή, αλήθεια. Αλήθεια. Τέλος πάντων, εγώ απλά θα δηλώσω ότι θα ασχοληθούν αυτοί που πρέπει μαζί σου από εδώ και πέρα, οι οποίοι δεν έχουν να κάνουν μέσα στο TikTok. Τώρα, αν είναι στην εξωτερική ζωή, αν είναι σε ζωή που έχει να κάνει με δικαστήρια και τέτοια, αυτά δεν ξέρω ποιος θα σε πετύχει και ποιος θα σου τα πει αυτοπροσώπως. Ωστόσο δεν με απασχολεί καθόλου. Εγώ προσωπικά δεν θύχτηκα για το λεσβία, να πω την αλήθεια. Αυτή είναι η πραγματική αλήθεια, ούτε για το μήνυμά μου. Απλά δεν έχει πώς να προκαλέσει και προσπαθεί. Πρόσεχε όμως. Η άλλη παιδί τι έκανες με την άλλη? Έκανα μήνυση, Βάσο. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο για να τελειώσει η υπόθεση εδώ. Δεν μπορούσα άλλο. Για το ποιο σου, η άλλη πατσαβούρα από τη Λαμία. Ναι, ναι, τον ανέφερε, είπε πράγματα, είπε καταστάσεις, είπε και την είπε ο αστυνομικός. Αυτό θα το λύσεις με τον κύριο μεταξύ σας, δεν ξέρω εγώ τι. Έστειλε και email μετά στην Καβάλα. Τι υπόθηκε, τι έγινε, τι δεν έγινε. Με πήρε ο θείος μου τηλέφωνο και μου είπε ο άνθρωπος, δεν θα ξανασχοληθείς μαζί της. Μου είπε κάτι άλλο που δεν πρέπει να το πω εδώ πέρα μέσα και από εκεί και πέρα το αφήνεις εδώ. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Αλλά... αγόρι μου. Ναι, όχι, μη λες τίποτα άλλο. Όχι, όχι. Αλλά Μπουρίνη, στο λέω με όλη μου την καρδιά, να παρακαλάς να μην σε πετύχω στο δρόμο μου, γιατί θα σε πιάσουν σπασμοί με το που θα με δεις. Δεν θα πω κάτι άλλο, όσο για το ότι υποτίθεται ότι ήσουν έγκυος και μας το έλεγες και έκανες παιδί και σκατά και φατά και τελικά επειδή είσαι χοντρή, όπως είπε και ο φίλος μου ο Στέφανος φαίνεσαι, νομίζαμε ότι ήσουν έγκυος και θα σε στέλναμε και δώρο, αλλά τελικά το δώρο ελπίζω να μην στο στείλω στα νεκροταφεία. Τίποτα άλλο. Το μωρό που ακούσαμε εκπαιδευτικό ήταν. Ναι, Δεν επέτυχε κανένα δώρο, ούτε του γάμου ούτε της βάφτισης. Τι χρυσούζα. Δεν πειράζει. Έχει τον άλλο που είναι δίπλα της και προσπαθεί να την καλύψει, ρε. Ναι. Εγώ βέβαια... Για ποιον μιλάς, για τα ΜΕΑ που έχει δίπλα της, ένα ΜΕΑ που τον παντρεύτηκε με το ζόρι, που είναι έναν άνθρωπο στο λαιμό της. Δεν νομίζω ότι άλλο της τα αξίζει αγαπούσε κιόλας και άλλο αυτός ο πήρε. άνθρωπος, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει, εγώ δεν θα πω κάτι άλλο, θα την αφήσω να βγει, να με βρίζει, να ράνει, να κάνει, εγώ να πάρω αυτά που θέλω και από εκεί και πέρα να θυμάται πάντως ότι έχω κάτι συνομιλίες που όλοι, ακόμα και οι υποτιθέμενοι φίλοι της την κράζουν. Αλλά να παρακαλάει να μην βάλω άτομο εδώ μέσα να τη χτυπήσει, γιατί θα θέλει να εξαφανιστεί, γιατί 3 συγκεκριμένα άτομα μόνο την κολοτρυπίδα σου δεν έχουν φωτογραφία, μόνο αυτό θα σου πω. Τίποτα άλλο. Τα πάντα έχω από σένα. Κυκλοφορεί. Ευχαριστώ πολύ, Βάσο. Δεν με λες, εμφανίστηκε εδώ μέσα, είναι πάλι. Ναι, έκανε τέτοιο. Το Μπουρίνι έκανε ιστορία με μένα.
Ρε Βασούλα, τι ρωτάς, γιατί έφυγε ποτέ μέσα, είναι με το ψεύδι και τώρα που μιλάμε εδώ Όχι, μέσα είναι. Για το προφίλ της, το Μπουρίνι, το κυκλοφορεί πάλι, αυτό σας ρωτάω. Ναι, ανέβασε ιστορία με μένα. Α, καλά, Ναι, εντάξει. Μπορεί. Ναι. Α, μάλιστα. Αυτό ναι, αλλά όχι την κυκλοφορά. Είναι το ψεύτικο εδώ μέσα είναι. Εδώ και τώρα που Κοίτα να μιλάμε. δεις. Δεν λείπει από εδώ, εντάξει. Συμφωνώ σε ναι. αυτό, αλλά εγώ λέω για το προφίλ. Εσύ και η Βούλα έχετε καταθέσει καταγραφή μου. Έτσι, κορίτσια μου, καταγράφτε με, καταγράφτε με. Εγώ Πάτε μου και λίγο πάντως, αέρα, έλα. εγώ πάντως έχω να πω ότι σάλταρε από τότε που είδε ότι εγώ με τον Στέφανο στην ουσία δεν μάλωσα ποτέ και ότι απλά κάναμε αυτό που έπρεπε να κάνουμε. Εκεί σάλταρε. Σου λέει δεν γίνεται. Βέβαια τον Στέφανο δεν θα τον έχεις ποτέ, μα ποτέ στη ζωή σου. Αυτό να το ξέρεις. Από εκεί και πέρα... Ποτέ. Από εκεί και πέρα πάνε βγάλε ό,τι θέλεις, κάνε ό,τι θέλεις, προσπάθησε να προκαλέσεις όσο θέλεις, αλλά σου είπα πρόσεχε γιατί εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους που μιλάνε και δεν κάνουν, είτε γιατί οι άνθρωποι δεν τους παίρνει οικονομικά, είτε γιατί οι άνθρωποι φοβούνται είτε οτιδήποτε. Εγώ μία φορά θα σε ενοχλήσω, αλλά θα σε ενοχλήσω. Και μην προσπαθείς τώρα να χτυπήσεις εμένα για να καλυφθούν τώρα όλα αυτά με τον τζέο που κάνατε όλοι μεταξύ σας, ούτε με το σίνερ που ήσουν μέσα σε αυτά. Εντάξει, πάνε κάλυψε τίποτα άλλο σε αυτή την περίπτωση. Και πολύ φοβάμαι ότι αυτοί οι δύο δεν ήταν και καθόλου μπλεγμένοι σε αντίθεση με σένα. Αυτά, θα την αφήσω λοιπόν να ξεφτυλιστεί, να πει ό,τι θέλει. Όλοι ξέρουν τι έχουν από πίσω και τι μου στέλνουν οι άνθρωποι. Από εκεί και πέρα εσύ έχεις φάει μια χαρά και από την Τάνια και από όλους. Εκεί θα μείνεις μόνη σου. Η Αναστασία σε έκανε blog. Η Τάνια σε έβγαλε από συντονίστρια. Εγώ σε έκανα blog. Όλοι οι υπόλοιποι σε γράφουν στα αρχίδια τους. Εδώ μέσα δεν έχεις αρχίδια να μπεις καν. Για να χτυπήσεις εμένα μπήκες και έκανες καταγραφή συνομιλίας από την Τάνια για να τη βάλεις. Έκανες screenshot ένα μήνυμα που σου στείλα στο ψεύτικο το προφίλ σου που υποτίθεται ότι ήταν αληθινό το δικό σου και ότι εγώ σε ενόχλησα ξαφνικά. Και πολλά άλλα. Γι' αυτό παιδιά όσοι έχετε Instagram, κάτω παύλα 85 κάτω παύλα είναι το Μπουρίνι, απλά να γνωρίζετε. Και όσοι θέλετε να σας στείλω όλα τα προφίλ και του Instagram και του Facebook και του TikTok που έχει. Αυτά. Τι κενός άνθρωπος. Απλά ήθελα να σου πω ότι η χαρά της ήταν να χάνει έστω και ένα άνθρωπο, ας πούμε και σήμερα, έναν άνθρωπο να φεύγει από την παρέα του Στεφανή, για αυτή να ήταν χαρά. Καταλαβαίνεις. Μα αυτή δεν ήξερε καν ότι εγώ με τον Στέφανο τα είχαμε σχεδιασμένα και με την Τζέννη. Τόσο ηλίθια ήταν. Αυτό ήταν που την έτσουξε. Τι νόμιζε, ότι μόνο αυτή μπορούσε να στήσει εργάκια, εμείς δεν μπορούσαμε να στήσουμε? Εμείς στήσαμε το καλύτερο Βάσο και τουλάχιστον είμαστε ενωμένοι όλοι μεταξύ μας. Όχι μόνο εδώ μέσα και έξω από εδώ. Ναι, το σημαντικότερο. Ναι. Βέβαια, σου είπα, υπήρχαν κάτι κορίτσια που μου στέλνανε μηνύματα. Πέπη είπε αυτό, έγινε εκείνο, έκανε τ' άλλο. Περιμένει να σε χτυπήσει, να σε ράνει. Εγώ να σε χτυπήσω? Καταρχήν να σου πω ότι δεν σε χώνεψα από την πρώτη στιγμή. Και ότι όταν σου είπα μια φορά ότι σε συμπαθώ, ήταν μόνο και μόνο για να σου ρίξω στάχτη στα μάτια. Πες να είσαι το μόνο άτομο που ποτέ στη ζωή μου, μα ποτέ δεν χώνεψα. Και να θυμάσαι, σου είπα, άμα βγεις εδώ μέσα να κάνεις μαγκές, παιδιά θυμηθείτε το, για μένα είναι η πιο πουτάνα να κάνει μαγκιά εδώ. Εγώ θα περιμένω να με κάνεις μαγκιά από κοντά, να έρθεις και να με πάρεις τηλέφωνο, να ανοίξεις κάμερα και να πεις την είπα να έρθει από κοντά. Εγώ δεν μιλάω για χειροδικία ούτε απειλώ. Απλά εκείνη την ώρα δεν ξέρω πώς θα αντιδράσω, αυτό το ξέρεις εσύ. Με όλα αυτά που έχεις κάνει. Και σου είπα κάτι, μην νομίζεις ότι δεν έχω όλα σου τα στοιχεία. Να ξεκινήσω από το παλιό ελληνικό σου νούμερο, το τι έκανες με το παλιό σου νούμερο, το αφημί σου, την ταυτότητά σου.
μέχρι και τα επιδόματα που έπαιρνες, που έκανες την ταυτότητά σου την καινούρια, όλα τα πάντα. Γι' αυτό σου λέω μην τα βάζεις μαζί μου, γιατί εγώ είμαι άνθρωπος που δεν μιλάω, πετάω κάτι πραγματάκια, αλλά όταν κάνω την έκρηξη, δεν μπορείς να φανταστείς, όχι δεν θα ξαναμπείς εδώ, αλλά τι λέω δεν θα ξαναμπείς εδώ. Πώς γίνεται ένας αιμονικός άνθρωπος να μην μπαίνει όταν δεν έχει δική του προσωπική ζωή και προσπαθεί να ασχοληθεί με την προσωπική ζωή άλλων για να αποκτήσει νόημα εδώ μέσα. Και στον μόνο που μπορείς και ανεβαίνεις και με βρίζεις είναι ο Matrix. Δεν μπορείς να ανεβείς άλλο να με βρήσεις. Δεν έχεις αρχίδια. Α, πάει στο Matrix. Την προηγούμενη φορά που με έβριζες στο Matrix ήτανε. Α, την έχει ακόμα αυτός εκεί. Δεν ξέρω τώρα αν την έχει, ξέρω ότι την τελευταία φορά ήταν εκεί. Τώρα αν την έχει ή δεν την έχει, αυτός το ξέρει. Αλλά ωστόσο δεν το ρίχνω στο Matrix το φταίξιμο, γιατί ο Matrix είναι ένα προφίλ που αφήνει ανοιχτά τα ενδεχόμενα και μπαίνεις και κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν σε περιορίζει κάπου. Οκ, δεκτό. Και εγώ έχω μπει και έχω βρίσει. Δεν με περιόρισε. Όμως, να θυμάσαι κάτι. Εγώ θα σε αφήσω να πνίγεσαι μέσα σε αυτά που κάνεις, πιστεύοντας ότι μπορείς να με προκαλέσεις. Εσύ θα με προκαλείς και εγώ θα σκάβω υπόγεια πίσω σου. Μέχρι να κάνεις δεινόπισθεν και να πέσεις να προσγειωθείς σε μένα. Εντάξει. Εντάξει. Για την άλλη δεν θα μιλήσω καν, γιατί αυτό που έπρεπε να κάνω το έκανα. Θα έρθει η ώρα που, όπως λέτε, θα πάρει αυτό που πρέπει. Το αφήνω εδώ γιατί δεν με ενοχλεί κιόλας. Αλλά εσένα, είτε με ενοχλείς είτε όχι, να ξέρεις ότι πραγματικά θα σε ξεσκίσω. Πάντα. Δεν έχω κάτι άλλο να σου πω. Θα σε ξεσκίσω, θα σε κάνω να μετανιώσεις την ώρα και τη στιγμή που ήρθες στη ζωή. Και μη μας κοροϊδεύεις εμάς ότι οι γονείς σου έχουν πεθάνει, γιατί έχουμε εντοπίσει και που είναι. Ενημερωτικά. Που μας έβαζες να τους βάζουμε και μέσα στο μνημόσυνο χωρίς ντροπή. Εγώ θα τρεπόμουν να μην ζούσε η μάνα μου και να την έβαζα μέσα σε ένα μνημόσυνο να την μνημονεύουν. Σκουπίδι. Αυτά είχα να πω. Δεν θα ασχοληθώ. Ανέβασε ό,τι γουστάρεις. Αλλά να ξέρεις ότι από εδώ και πέρα έχεις να κάνεις με μένα. Κάτσε ρε παιδί, αυτό είναι πολύ σοβαρό που είπες στο τελευταίο. Ναι, το έχω μάθει και αυτό. Οι γονείς της ζουν. Δεν έχουν πεθάνει οι γονείς της, είναι στη ζωή. Απλά μόνο και μόνο για να μην ψάχνουμε τους γονείς της, έχει πει ότι έχουν φύγει από τη ζωή. Αυτό. Και είχε το θράσος να σου πει τόσο μεγάλο ψέμα και να τους μνημονεύσεις σαν πεθαμένους σε μνημόσυνο εσύ. Ναι, την είπα εγώ, λέω γιατί έλεγε ότι έχουν πεθάνει οι γονείς, λέω να τους βάλω μέσα τους ανθρώπους στο ψυχοσάββατο και μου είπε ναι, και μου είπε τα ονόματα των ανθρώπων και εγώ τα μνημόνευσα. Χωρίς να ξέρω ότι αυτοί οι άνθρωποι ζουν και να είναι καλά. Γιατί εμένα με πήραν ένα τηλέφωνο και μου είπανε Πεπάρα, να ξέρεις ότι οι γονείς της ζουν αυτό και αυτό και εκείνο. Γι' αυτό έχω πει. Είτε είσαι Γερμανία, είτε είσαι Σκιάθο, είτε είσαι Σιτία, είτε είσαι Βόλο, είτε είσαι όπου θες να είσαι, για να μην εκφραστώ αλλιώς, να ξέρεις ότι εμείς οι δύο θα τα πούμε πολύ σύντομα. Και να ξέρεις ότι ακόμα λέμε ένα ενδεχόμενο και στη Γερμανία να είσαι, αν νομίζεις ότι επειδή η Γερμανία έχει νόμους, εμένα αν θα μου γυρίσει δεν θα σε γαμίσω, σε πληροφορώ, βγες έξω και άνοιξε τα δελτία να δεις τι γίνεται εκείνη τη στιγμή. Εγώ δεν θα φοβηθώ κανέναν. Κατάλαβες? Σε αφήνω να πνίγεσαι γιατί μόνο από μένα προσπαθείς να πάρεις άτομα αυτή τη στιγμή, γιατί όλοι σε έχουν κατουρίσει. Γι' αυτό δεν ανοίγεις δικό σου live και όποτε ανοίγεις λες ψέματα και προσπαθείς να κάνεις τον κόσμο να έρχεται σε σένα, αλλά τη δύναμη τη δική μου εδώ που είμαι δεν θα την έχεις ποτέ. Ποτέ. Ό,τι και να κάνεις. Και αν νομίζεις με το να βγάζεις προσωπικά μου δεδομένα κάτι θα καταφέρεις, το μόνο που θα καταφέρεις είναι όσα λεφτά βγάζει ο Γιαννάκης, γιατί εσύ είσαι ένα σκουπίδι και δεν έχεις μία, να μου τα στέλνετε. Να μου τα βάζετε εκεί που πρέπει. Μόνο αυτό έχω να πω. Είναι αυτό ρε. Να ξέρεις, μαζί σου δεν θα ασχοληθώ εγώ προσωπικά, από εδώ και πέρα θα ασχολούνται άλλοι μαζί σου και ήδη ξεκίνησαν να ασχολούνται από το πρωί,
Από εκεί και πέρα βγες να ξανακάνεις τις μαγκές σου και αν εγώ δεν βγάλω όλα τα ηχητικά, το τι σκαρφιζόσουν να κάνεις και πώς πήγες να μπλέξεις τον Στέφανο, εμένα Πέπη δεν θα με λένε. Βλέπεις το βουλώνω και δεν μιλάω. Μόλις το ανοίξω όμως, θα γαμηθείς μέχρι εκεί που πάει. Τέλος. Αυτό. Τώρα βέβαια θα βγω γιατί έχω και προσωπική ζωή. Είμαι και άνθρωπος που ζω εκτός από αυτό. Όπως και η Βάσο έχει ανοιχτό live γιατί αυτή τη στιγμή είναι και στη δουλειά της. Και τι πάνω από αυτό, έχει με κάτι να ασχοληθεί αυτός ο άνθρωπος. Όχι με κάποιους σαν εσένα. Και τώρα από εδώ και πέρα θα σε κάνω τσόντα. Να το ξέρεις. Από σήμερα θα είσαι η τσόντα μου. Εντάξει. Πώς έκανε τσόντα η ΑΕΚ τον Ολυμπιακό, μια τέτοια τσόντα θα βλέπεις μπροστά σου από εδώ και πέρα και χειρότερη. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ Βάσο και για το συντονισμό και για το παράθυρο. Επειδή ξέρεις και τα προφίλ να μην προλάβουν να σε γράψουν κάτι να το πετάς. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό δρόμο να προσέχεις, εγώ θα ξαναμπώ λίγο πιο μετά, απλά έχω κάτι δουλειές να κάνω. Ναι, Αυτά. Φτάνεις, θα κλείσεις. όχι τώρα ακόμα. Έχουμε κάποια ώρα, περίπου σε ώρα ακόμα θέλω. Οκ. Καλά, έγινε. Άντε καλό δρόμο. Δεν ξέρω αν ανοίξει η Τζέννη. Σίγουρα θα ανοίξει σήμερα, εφιάλτησα υπάρχει εδώ μέσα, περίμενε. Και όχι μόνο η Τζέννη, και άλλοι θα ανοίξουν. Έπεσε η Τζέννη. Μπορεί μήπως ανοίξει. Ναι. Παίζει με τη φλόγα η Μπουρίνη. Παίζει με τη φλόγα. Κάτσε να δεις τη φλόγα είμαι εγώ. Αρέ Πέπη. Έλα. Τι ωραίο νέο άκουσα σήμερα. Και παρατηρήθηκε κυρίες και κύριοι μια στροφή απόψε. Τι ωραία. Ωραίο νέο άκουσα σήμερα πάντως για μένα. Και πολλά άλλα. Μπράβο, Θα σε πάρω τηλέφωνο μωρό μου σε λίγο, θα σε πάρω. Πάρε μου όποτε θες, όποτε μπορείς πάρε μου. Θα τα συζητήσουμε, μην αγχώνεσαι. Έχω να σου πω κι εγώ κάτι. Αχα, Αφού και πλέον πρέπει να τελειώνει. Αφού έφτασες εκεί που έφτασες, τώρα μπορώ να σου πω. Ναι. Αχ, παιδιά, πάω σπίτι μου επιτέλους. Ναι, κάτι πολύ σοβαρό μου έκανε. Πάρα πολύ σοβαρό. Και αν νομίζω ότι επειδή όλοι τα λένε εδώ πέρα μέσα και κάθονται με σταυρωμένα χέρια, εγώ έκατσα, μάλλον είναι πολύ λάθος. Και αν νομίζω ότι ο δικηγόρος δεν μπορεί να βρει τα πάντα, πάλι είναι πολύ λάθος. Αλλά ήθελε να μπλέξει με την πεπάρα, τώρα θα φας μια πουτσάρα και θα είναι όλη δική σου. Αυτά. Κατεβαίνω γιατί έχω λίγο δουλίτσα, φιλάκια πολλά, καλή συνέχεια, μιλάμε μετά. Τσάου. Καλή συνέχεια να προσέχεις. Ασούλα μου. Τι έγινε κουμπέλα? Τώρα πάω σπίτι. Νωρίς πάει, γιατί πιο νωρίς. Εγώ παιδιά μη με πείτε κακιά. Μη με πείτε κακιά, εγώ χαίρομαι σε κάποια θέματα. Φυσικά και θα χαρίσει. Και πρέπει να χαίρεσαι. Όταν υπάρχει τιμωρία πρέπει να χαιρόμαστε. Αλλά πολύ τραγικό αυτό δεν το ήξερα εγώ. Ναι, κάποιοι άνθρωποι ναι είναι αντίδικοι. Να είναι οι γονείς της ζωντανοί και να τους μνημονεύει. Πω ξεφτύλο. Τραγικό. Δεν το χωράει το μυαλό μου αυτό. Έχει σοπεδώσει το κάθε τι. Αυτή κι αν δεν είναι σατανιασμένη. Σατανιασμένη σαδίστρια. Αν είναι δυνατόν.
Εγώ είχα τη μάνα μου στο κρεβάτι, ξεψυχούσε, αλλά η ανάπνεε ακόμα. Και ήρθε μια ξαδέρφη να τη δει, κλωτσιδών την πέταξα και μυρολογούσε πάνω από το ζωντανό τον άνθρωπο και την πέταξα κλωτσιδών από το σπίτι. Και όχι τώρα να ζουνε κανονικά οι γονείς σου και να τους βάζεις και σε... Πω. Τι βρώμα είναι αυτή ρε πως. Πεμετός. Τραγικό. Σαν πως μόνο το μοναδικό είναι τραγικό που έκανε. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που δικαιώθηκα σε αρκετά πράγματα, οπότε ούτε που με νοιάζει και καθόλου. Υπομονή να έχουμε. Είπαμε, η δικαιοσύνη δεν είναι take away, πάρε έναν καφέ να φύγουμε. Υπομονή χρειάζεται. Αμάν, τι έγινε, δεν το πρόσεξα, όχι ρε πώς. Να μπούμε εδώ τώρα. Να κάνω τώρα να περπατήσω άλλο ένα. Πόση ώρα είναι, 6:30. Ναι. Ωραία φίλε, γεμάτο είναι εδώ. Γαμώτο. Τώρα λίγο παιδιά να βγω από το πάρκο και θα διαβάσω τι μου γράψατε. Παιδί, μωρέ παιδί, μάτε λίγο πιο κάτω, ίσως είναι το άλλο. Ρώμα και Δεσσοδία. Το μαλάκα. Το μαλάκα. Χριστέ. Έλα Στέλλα, τι έλεγες πριν κορίτσι μου και έπεσες? Χτύπησε τηλέφωνο, γι' αυτό έπεσα. Λέω, εγώ μπορεί να ακούγομαι λίγο κακιά, αλλά εγώ χαίρομαι, λέω, για κάποια πράγματα που γίνονται σε κάποιους ανθρώπους τώρα αυτή τη στιγμή. Τι κακιά βρε κορίτσι μου. Γιατί πρέπει να τιμωρηθούν, κακά τα ψέματα. Όταν πειράζουν κόσμο. Άλλοι δεν παίρνουνε μάθημα. Ναι, βιντεοφόρο είναι, αλλά ήταν μαλάκας ο άνθρωπος. Δεν κράτησε απόσταση για να κάνει προσπέραση το κολόπεδο. Γάμω τα διπλώματά τους γάμω.
Καραγκιόζης. Και άσε που απαγορεύεται να προσπεράσει ο βιτιοφόρος. Αλλά άμα είναι μαλάκας ο άνθρωπος, είναι μαλάκας τέλος. Βέβαια φάνηκε. Στο μισό μέτρο μπήκε μπροστά μου. Πλάκα με κάνει. Μακάρι να τον πιάσει η κάμερα και να τον δούνε και αυτόν. Δεν βλέπουνε μόνο εμένα, βλέπουν και αυτούς. Στο διάλογο. Είναι η Μανταμίτσα να μιλήσει. Τι? Η Μανταμίτσα λέω, πού είναι τώρα να μιλήσει που βλέπει που κάνει αυτός τέτοια. Δεν τον βλέπει. Όλα ντε, η Μαντάμιτσα δεν μιλάει τώρα. Βλέπεις, μόνο σε μένα λέει μαλακίες. Πετάγεται σαν την πορδί. Εντάξει, δεν ξέρω πώς αντιδράει στους μπροστινούς. Δεν ρώτησα. Δεν ξέρω μας στέλνει πουθενά σήμα, όπως θέλει για μένα ας πούμε. Δεν ξέρω. Σίγουρα κάτι θα στέλνει. Ω, γεμάτα είναι. Σπίτι μου επιτέλους. Άντε, ωραία, καλό. Το θέμα είναι άσε να με το πω καλύτερα. Άστο να πάει, άστο. Τι ώρα είναι? Εκεί 7.30. 7.30 Βασούλα μου, 7.30. Πολύ, πολύ σημαντικά αυτά που είπε η Πέπη, Εννοείται και τραγικά. Περήφανε. Για την Πουρίνη λέμε. Όχι ρε γάμο, ότι είναι κλειστό αυτό. Τι έχουνε πάθει ρε, κλείνουνε τα πάρκινγκ ρε τρελή να πούμε. Θα πάει ο κόσμος. Ρε γάμο. Τώρα. Όχι ρε γάμο το. Κοίτα εδώ ρε, πούς μου τι με κάνουνε τώρα. Μόνο κακό έχει κάνει αυτή εδώ μέσα. Τίποτα άλλο. Μόνο κακό. Για την κατασκευαστική ΑΕ, δηλαδή από τα κατασκευασμένα βίντεο με φωνή, με γραπτό λόγο, με.
Χώρια αυτά. Αδιώκονται, το ξέρουν, έτσι. Τι είπες, Μπλου? Διώκονται και όλα αυτά. Τι διώκονται. Άρχισε να μιλήσεις. Πες το λιγάκι, άνοιξε το μικρόφωνο και μετά μίλα. Όχι, λέω ότι αυτά διώκονται όλα. Εννοείται. Δεν χρειάζεται να έχουν εδώ μέσα λόγο για να τα βάλουν με έναν άνθρωπο. Άμα είσαι από τη μεριά που δεν θέλουν αυτοί, τα βάζουν. Άνοιξε ο Παπαρούνας. Εντάξει, για να μας πει τι έγινε ο γιατρός. Ρε παιδιά, μήπως θα ανοίξει η Τζέννη και το κάνει αναμετάδοση. Εγώ τον βαριέμαι τον πούστο. Δεν μπορώ. Τις μαλακίες να ακούσουμε. Όλο λιθιότητες λέει. Μια βλαϊκία πίσω από την άλλη. Ασυναρτησιολόγος. Νωρίς άνοιξε, ναι. Έχει αναμεταδότες. Όποιος θέλει ας πάει να τον ακούσει, τον βαριέται. Ξενάκι ταξιδεύει, Βασούλα. Δεν νομίζω να μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Γιατί δεν έφτασε, αφού είπες σε λίγο είναι θα είναι σπίτι. Θα έχει τέτοια κούραση η Τζέννη τώρα. Δεν νομίζω, δεν ξέρω. Μιλάω και λόγια, δεν ξέρω. Έτσι πιστεύω. Όταν είναι μετά από ταξίδι ξεκουράζεται το Ζενάκι. Εγώ τον έχω και blog, δεν τον θέλω καθόλου. Δεν μπορώ να τον ακούω. Μαλακή. Έχει τόσες μαλακίες στο στόμα του. Ασυναρτησίες λέει. Όχι ρε κουτσουλιά.
Κάνουμε παιδιά μια ώρα ένα διάλειμμα. Τι άλλο θα έλεγε, τίποτα, μαλακίες θα έλεγε, τι θα έλεγε. Ποια είναι αυτή ρε που μας έκανε, ποια είναι αυτή που έκανε έτοιμα. Ο συνήθως μόλις φτάνει ο Στεφανής στην Αθήνα ανοίγει μετά την, μετά την συνάντηση, μετά την, πώς του λέμε, όταν είναι πάνω στο Στεφανής στη Θεσσαλονίκη δεν ανοίγει live. Μόλις φτάνει στην Αθήνα ο Στεφανής τότε ανοίγει live. Έτσι κάνει πάντα ο Λούγκας. Ρε καλώς την Τζουπ. Καλώς τη μου, μισό λεπτάκι παιδιά. Τσουπ μου. Πού είσαι Τσουπ μου? Θα γελάξω να σταματήσω. Καλώς ήρθες Τσουπ μου. Έφτασα. Θα πάρω τσιγαρέτα. Τι να κάνω τώρα, δεν ξέρω. Μάλιστα. Τσουπάκι, τι κάνεις? Τι λες ρε? Τι λες ρε αγόρι εδώ πέρα και δεν σε πήρα γράμμη, τι με έγραψες? Μάλιστα. Οκ. Τι να σου πω εγώ τώρα? Έριξες ύπνο? Αχα. Τι να δω? Και μόνο που γράφει τέτοια ψέματα μέσα το παρτάλι που λέγεται Λέανδρος, φτάνει κιόλας.
θα πάρουν πόδι όλοι. Εντάξει, αγαπημένη μου επιθυμία, όταν... Η Ματουή έδειξε στα μπουζούκια δίπλα την Άννα Μαρία με τον Παναγιώτη. Και τώρα ξεκινάμε κάτι πολύ ακριβές. Όχι απλά ένα Γένεια που μετά πήγανε στα μπουζούκια. Αυτή η αίτηση ΦΟ 08 Ανακοίνωσα. ερθείς και μετά θα πάρουν ΦΟ 08. Θέλω να σε βρίσω τόσο πολύ ρε πούστη μου, τόσο πολύ. Το TikTok Ναι. βλέπεις κάποιοι άνθρωποι δεν σταματάνε και εξακολουθούν να μου κάνουν ζημία. Λοιπόν, τη στιγμή που με κάνουν ζημία και εσύ Ζαμάν φου, δεν μ' αρέσει έτσι. Και εγώ τι πρέπει να κάνω, δηλαδή, για πες μου λίγο. Γιατί πρέπει να κάνεις... Εγώ να τα που φταίω βλέπεις- σε όλο αυτό που σε κάνουν εσένα δεν είπα ότι τι φταίς, να τα βλέπουμε τα πράγματα σφαιρικά. Γενικώς, εκεί που αφήνεις τα άτομα και εκφράζονται «Γεια σου Τζο», που εκφράζονται πως εκφράζονται, αλλά γιατί τους επιτρέπεις να πηγαίνουν, να γινόμαστε από εχθροί πιο εχθροί, ναι, αλλά εκμεταλλεύονται τη φιλό το live. Θα τελειώσει και θα σου απαντήσω. Ναι, εκμεταλλεύονται εσένα εδώ πέρα. Εσύ μπορεί να έβαλες ασπίδες, μπορεί να κάνεις δουλειά. Ναι, αλλά αυτοί και εσένα εκμεταλλεύονται. Γιατί αύριο μεθαύριο, άμα βγει καμιά στραβή, το έχουμε δει. Σε κράζανε. Το έχουμε δει. Σε κράζανε. Τελείωσες. Κάτσε λίγο. Πρέπει να τους κάνεις τα χατήρια. Ναι, τελείωσε να απαντήσω. Ωραία. Όταν τους είχες εσύ όλους εκεί πάνω και δεν τολμούσαμε καν να μπούμε στο live γιατί μας έκαναν blog και μας έψελναν αυτά που μας έψελναν μέρα νύχτα, σου ζήτησε εγώ καμιά φορά εσένα τα ρέστα? Γιατί δεν ήρθες να με γράψεις ένα μήνυμα, Γιάννη, έτσι κι αλλιώς θέλω να ανεβώ και εγώ να τα πω. Διότι εσύ δεν είπες κάτι για μένα, άρα εγώ δεν θα ζητήσω τα ρέστα σε σένα. Ναι, αλλά Εσύ γιατί μου ζητάς τα ρέστα τώρα? Ναι, αλλά Και επίσης κάτσε λίγο. Άλλο, μην λες τα ρέστα, πετάτε μία... Ελευθέρας Βοσκής μωρή δεν σε έλεγε. Τα ρέστα. Χωρισμένη δεν σε έλεγε. Σαν εφευγάτη μπήκες μέσα στο TikTok και απότομα άφησες τον κόσμο. Εμένα με κάναν μηνύσεις. Έχεις εσύ με τέτοια σχέση? τι σχέση έχω εγώ με τις μηνύσεις δικές σου και τι με νοιάζει εμένα τι σε έκαναν εσένα? Καρναβάλια. Δεν σε νοιάζει. Περίμενε μισό λεπτό, εσένα σε νοιάζει τι με κάνουν εμένα? Κάτσε λίγο. Εσένα σε ένοιαζε όταν ήταν στα παράθυρά σου και με έψελναν εμένα τον εξάψαλμο? Τι έγινε? Τι έγινε, έχεις μηνύματα? Δεν ξέρω. Εγώ δεν έχω δύο άτομα έχω, ρε. Μήπως παίρνει τηλέφωνο τον κύριο Γιάννη? Δεν ξέρω. Έλαντε. Εγώ δεν τον ακούω, μιλάει τώρα. Όχι, ρε. Με όλη την ώρα τα τηλέφωνα. Για κατέβα λίγο ρε Μπλου και μετά ανεβαίνεις. Περίμενε λίγο. Τώρα θα το φτιάξω κι εγώ έτσι σχέδιο, περιμένετε. Δεν μας κάνουν. 1002 τηλέφωνα μας παίρνουν. Τώρα θα σας φτιάξω καλά. Κυρίκου πάρε. Να συνεχίσω, μ' ακούς? Τώρα ακούω. Ωραία. Περίμενα ένα λεπτό από λίγο. Κύριε Γιάννη, ακολουθήστε με λίγο να μπορώ να σας βρίσκω. Ένας άνθρωπος χωρίς να με ξέρει. Εγώ στο Σάκη, δεν ακολουθήσω Σάκη. Δεν θα ακολουθώ. Hello. Hello. Τώρα. Ελληνίδα είστε? Ελληνίδα είμαι καλέ. Δεν βλέπεις επάνω που λέει Βασούλα? Καλά, εγώ σε βρήκα και σε κάλεσα. Καλησπέρα. Πώς δεν σε ακολουθώ, τι χαζομάρες λες? Τι κάνεις? Καλησπέρα, καλά. Από πού εκπέμπεις? Αθήνα. Αθήνα. Εγώ και κάθε... Ωραία, παίζεις με Γερμανία. Έλα ρε Αλάνη, κι εγώ ξέρεις πως έχω στη Γερμανία. Ναι, για πάμε. Για Να πάμε. δούμε βίες. Γερμανία, Ελλάδα, τι θα γίνει? Έλα, το ρέξα 48 άτομα, εγώ που πάω με 9.
Δεν έχει σημασία πόσα έχει μέσα κάποιος, γιατί μπορεί να έχει ένα δυνατό πορτοφόλι το οποίο να μας κάνει εδώ πέρα άπα. Εμείς δεν είμαστε παίχτες, έτσι μας την έδωσε και πατήσαμε το κουμπί και μας έστειλε εσένα. Είσαι σε φορτηγό. Ναι. Με ονόματα. Μπράβο σου. Ευχαριστώ. Εσύ? Εγώ σε Δήμο δουλεύω. Καλή φάση στο Δήμο. Αυτό θα τα λύσουμε. Καλή φάση στο Δήμο. Ναι, καλά είναι, καλά είναι. Στο Δήμο Αθηναίων δηλαδή. Όχι, σε ένα Δήμο της Αθήνας, όχι στο Δήμο Αθήνας. Ναι, οκ, αλλά τέλος πάντων δημοτικός υπάλληλος. Ναι. Μπράβο, Άλλη. Ωραία. Χαίρομαι για σένα. Πάμε ρε παιδιά, τι κάνουμε εδώ, tap δίνουμε, πόνο. Και εγώ θα το γυρίσω στα παιχνίδια τώρα, να ξέρεις Άλεξ. Έχω σκοπό να γνωρίσω πολύ κόσμο. Δεν θέλω να περάσω τίποτα. Μακάρι. Δεν πειράζει. Το tap θέλουμε. Έχω μία νίκη. Α, ο Άλεξ έχει 2. Α, Άλεξ δεν μας τα λες καλά. Τώρα το είδα. Καλησπέρα Τζον, καλησπέρα. Α, ήρθε να βρίσει ο Τζον. Ας βρίσει. Κανένα πρόβλημα. Και τι έγινε? Δεν με νοιάζει, δεν με ενδιαφέρει. Εδώ βρίζουνε όλοι σχεδόν. Στο like, πάνω. Και δεν έχουν και λόγο να βρίξουνε. Γιατί Τζον με βρίσανε πριν, πριν έγινε τέτοιο μωρέ, γι' αυτό. Με ποιον? Ποιος έβρισε? Για πες μας και εσύ τον παράπονο σου. Όχι, δεν λέω, ούτε καν. Το ξεπέρασα τώρα εγώ, δεν ασχολούμαι με άνθρωπους κατώτερου. Κατώτερο επίπεδου, Όχι τίποτα Τζον δεν φταίει σε τίποτα. Επειδή κάθε προφίλ εδώ που παίρνει και θέλει να κάνει το κομμάτι του βρίζει, δεν είπα εγώ κάτι. Πώς το λένε το Τζον? Ο Τζον βρίζει? Όχι, δεν βρίζει. Α. Θα κάνω μια ευχή, Άλεξ. Θα κάνω μια ευχή. Κάνε. Το TikTok να διώξει για πάντα όλα τα ψεύτικα και χωρίς να μπορεί κανένας να γράψει τίποτα διαφορετικό από το να ξέρει ότι είναι δικό του. Με το πραγματικό του όνομα, να δούμε πόσοι είναι μάγκες που θα μπορούσαν να βρίσουν ή να κάνουν τα πάντα. Με το πραγματικό όνομα όμως. Το όνομά σου ποιο είναι, Ευαγγελιό, πώς λέγεσαι? Βασούλα λέγομαι, Βασούλα. Βασούλα, άκουσα να σου πω. Το καλύτερο για μένα είναι να φύγουν τα πιτσιρίκια από εδώ πέρα. Να υπάρχει όριο, να υπάρχει όριο ηλικίας στο TikTok. Τα πιτσιρίκια λες, είναι πρόβλημα εδώ μέσα. Τα πιτσιρίκια είναι όταν θα τελειώσουν τα σχολεία. Δεν λέω για τη Γερμανία, δεν ξέρω τι γίνεται στη Γερμανία. Όταν θα τελειώσει τα σχολεία εδώ μέσα γίνεται χαμός. Ναι, δεν με έχει τύχει εμένα. Καλύτερα. Είμαι 6 χρόνια εδώ, Βασούλα, γι' αυτό το λέω. Και εγώ δεν είμαι λίγα, αλλά δεν έχω τύχει εγώ να έχω πρόβλημα με πιτσιρίκια. Ίσως γιατί είσαι στη Γερμανία, εδώ πέρα είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είναι, πώς να σου το πω, είναι... Με τα live δεν έχει σημασία από που εκπέμπεις, σημασία έχει ποιος δέχεσαι μέσα στα live. Είναι επιδημία, Βασούλα, είναι επιδημία εδώ. Είναι παιχνίδια και αυτά, μήπως παίζουνε παιχνίδια, δηλαδή και τα συναντάς ας πούμε στα παιχνίδια, κάπως έτσι? Όχι, χειρότερα. Κάθονται εδώ και κοινοποιεί ο ένας τον άλλον. Όταν σε βρίσουνε και... Όταν σε βρίσουνε μετά εγώ αντιδράσω, όπως αντιδράω δηλαδή. Μετά όταν το βγάζεις έξω, έχει τη δυνατότητα αυτός μέσα σε μία ώρα να φτιάξει 10 προφίλ με το ίδιο email και να συνεχίζει να βρίζει με άλλα το. Εντάξει ρε Τζον, δεν είπα κάτι. Οκ, σεβαστό. Αυτό είναι το δύσκολο, αυτό είναι το άσχημο. Αυτό είναι το άσχημο. Γι' αυτό και είπα τα ψεύτικα να εξαλείψουν. Ή αν υπάρχουν ψεύτικα να λένε ότι αυτά τα ψεύτικα φαίνεται να ταυτοποιούνται ότι είναι ας πούμε της Βασούλας, λέω ένα παράδειγμα. Ναι, και αυτό που σου λέω, να βάλουν όρια. Στο όριο ηλικίας, από 25 και πάνω να κάνεις TikTok. Αλλά όχι για την ηλικία, όχι ρε εσύ, Άλεξ, δεν συμφωνώ. Όχι, για την ηλικία σε πληροφορώ, έχει μεγαλύτερους σε ηλικία και ας μην είναι μικρά παιδιά, οι οποίοι είναι χειρότεροι από όλους, από ό,τι και να
έχεις δει εδώ μέσα. Ναι. Αλήθεια σου λέω. Ναι. Τι έγινε τώρα, ποιος κέρδισε? Εγώ. Έχασες, Άλεξ, σε το λέω. Έχασες. Άλεξ, με συγχωρείς, σου πήραμε τις δύο τις νίκες. Δεν πειράζει όμως. Και την επάνω. Άκου Βασούλα, εγώ το ήξερα από την αρχή που θα χάσω. Καταλαβες. Δεν το πού φαίνεται αυτό ρε εσύ? Από πού το καταλαβαίνεις αυτό? Σου είπα, έχεις περισσότερα άτομα και εγώ δεν είχα άτομα, έτσι κι αλλιώς και... Κοίταξε πάνω, δεν πήραμε coins. Μην μπερδεύεσαι, δεν κάναμε ούτε tap-tap κάναμε πολλά, ούτε coins πήρα Και πολλά. εγώ επειδή είμαι τέτοιος άνθρωπος, δεν παίρνω coins από τα παιδιά που είναι καθημερινά εδώ, ήξερα το αποτέλεσμα, στο λέω ξεκάθαρα. Είμαι κάποιος που έχει... Ναι. Ναι. Εντάξει, κοίταξε, σήμερα μου έκανε παράπονα εδώ μια τεράστια δωροθέτρια που έχω και πιάζει πορτοφόλια μεγάλα εδώ σε μένα και μου λέει καλά ρε Βάσο, δεν τρέπεσαι σήμερα που έχω ένα coins μέσα? Κατάλαβες? Επειδή δεν την προετοιμάζω, γιατί ξέρω ότι είναι ικανή να αδειάσει όλο το πορτοφόλι σε μένα, κατάλαβες? Δεν θέλω τέτοια πράγματα εγώ. Να ξαναγεμίσει, τότε θα ξαναπαίξω άλλο ένα παιχνίδι. Να ξέρεις. Δεν παίζουμε ακόμη ένα να τις κάνω 3 τις νίκες μου. Βεβαίως, εννοείται. Κανένα πρόβλημα. Τώρα δεν περίμενε, δεν ξέρω να το κάνω. Περίμενε. Όχι, τώρα δεν ξέρω να το ξανακάνω, συγγνώμη. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Τώρα μου γράφει κάτι σε εφέ, ρε φίλε. Περίμενα. Εντάξει. Εντάξει. Βγάλε κάτι εφέ, τζίδικα πράγματα εκεί πέρα, λέει κάτι εφέ. Πάμε μόνο tap-tap ρε παιδιά, μην χάσω τις δυο νίκες. Το tap-tap θέλω να βλέπω. Τι είμαστε, μόνο 34, λείπει τώρα εδώ η αρχηγός από τα tap-tap και μου τα κατεβάσατε όλα. Μέχρι τώρα 100.000 τα είχαμε. Έλεος πια, δηλαδή έλεος, σας έχω αφήσει πάρα πολύ χαλαρούς, να ξέρετε. Μην κοιτάτε που είμαι ήρεμη σήμερα. Αγριεύω πολύ εγώ, ξέρεις Άλεξ. Με βλέπεις έτσι ήρεμη, είναι γιατί είμαι κουρασμένη τώρα. Ξέρεις ποιο είναι το ρητό, το ξέρεις, Ελληνίδα είσαι. Άνθρωπος που γαυγίζει. Σκυλί που γαυγίζει δεν δαγκώνει. Ναι. Εγώ όμως δαγκώνω και πολύ άσχημο. Καλά κάνεις. Βασικά δεν γαυγίζω χωρίς λόγο. Έτσι να το πούμε αυτό, μια που βάλαμε τα... Μπράβο, αυτό είναι το πιο σωστό που είπες. Δεν γαυγίζω χωρίς λόγο. Δεν γαυγίζω χωρίς λόγο και δεν θα γαυγίσω έτσι για να απλά να κάνω θόρυβο. Εγώ όσες φορές έχω χαρπάξει φλάτσα, γιατί έτσι λέω εγώ, είχα 200% δίκιο και τους άξιζαν ό,τι λόγια κι αν είπα. Ναι. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Τον Πιπιολέτο το ξέρεις? Όχι. Όχι. Γεια σου Κωνσταντή, σε είδα που κάνεις tap-tap. Είναι αυτός εδώ. Με ακούς παλιοκουφάλα? Αυτός εδώ, ο μαλακιστής. Με ποιον είμαι εγώ καλέ? Αυτός εδώ. Δεν το ξέρω, Ναι. όχι. Χάνεις. Μα δεν ξέρεις τον Πιπιολέτο, δεν ξέρεις κανέναν εδώ μέσα στο TikTok. Δεν το συζητώ. Είδατε που ακούνε Βασούλα? Τώρα θυμήθηκα να πούνε για το Ελευθέρας Βοσκής πριν είπε εσύ, δεν είπες τίποτα για μένα. Ψωνισμένα κεφάλια. Είσαι παντρεμένος Άλεξ, έχεις παιδιά, έχεις οικογένεια, τι γίνεται? Όχι, δυστυχώς. Είσαι ελεύθερο παιδί? Ελεύθερος και ωραίος? Ωραίο. Ευχαριστώ, Δεν το λέω, αντικειμενικό είναι αυτό. Δεν είναι αντικειμενικό, είναι άλλο πράγμα. Αλλά εγώ δεν σε είπα ωραίος με την έννοια τι ωραίος άντρας είσαι, έτσι Ναι, το λέει ναι. η έκφραση. Ναι. Εγώ στα μάτια μου δεν βλέπω την ομορφιά με άλλο μάτι. Οπότε δεν ξέρω να σε απαντήσω σε αυτό. Εγώ δηλαδή δεν μπορώ να κρίνω αν είσαι όμορφος ή άσχημος. Σωστό. Δεν κοιτάω ποτέ τον άνθρωπο, δηλαδή εμφανισιακά. Εμένα με νοιάζει τι θα βγάλει από το στόμα του. Άμα από το στόμα σου βγάλει βάτραχο, θα σε πω κατά επιετών και άντε γεια. Τόσο απλά. Έτσι που λες Άλεξ, ώστε είσαι και ελεύθερο παλικάρι. Μάλιστα.
Τι τραγούδια ακούς? Σερέτη. Σερέτη, αυτό θα έλεγα. Θέλε μας να τα ακούσουν. Κάτσε και έχω δουλέψει και στα μπουζούκια, έχω... Έχεις περάσει από τα μπουζούκια. Τι? Εγώ ήμουνα στον Κιάμο, πουλάγα τα CD του, ήμουνα δημόσιες σχέσεις έκανα. Στο Νότι είχα δουλέψει για λίγο διάστημα. Να ακούσει για τον Νότι να ξανααγριέψει. Στη Γερμανία παίζεις κανονικά παιχνίδια για κατάταξη ή έτσι για το χαβαλέ ανοίγεις? Όχι καλέ. Τώρα έτυχε επειδή είδαμε αυτούς να παίζουνε και κάναμε αναμετάδοση να ακούσουμε τι μαλακίες θα πούνε. Τους κάνω εγώ χαβαλέ τώρα δόλο, τώρα θα δείτε να το κάνω κι εγώ. Και έτυχες εσύ, εγώ δεν παίζω παιχνίδια. Δεν το έχω πάρει δεστά το θέμα αυτό. Ναι, αλλά ρε Βασούλα, σε βλέπω ότι είσαι δωρήτρια, 28 level, εσύ πρέπει να έχεις δώσει λεφτά εδώ μέσα. Ναι, δίνω. Εγώ όλα μου τα χρόνια κάνω ανταλλαγή τα δωράκια που έχω πάρει, έχω βάλει και από την τσέπη μου και μόνο ρίχνω. Δεν πήρα τίποτα ποτέ. Ξέρω, δηλαδή αυτό που λένε πήρα, έβγαλα έναν καφέ, εγώ δεν ξέρω τι σημαίνει από το TikTok. Ούτε εγώ. Έχω δεχτεί πάρα πολλά δώρα και μεγάλα δώρα έχω δεχτεί στο παρελθόν. Ανταλλαγή μόνο. Άλεξ, το κέρδισα πάλι, να ξέρεις. Συγγνώμη, αλλά έχασες και πάλι. Αυτό ήτανε. Αυτή τη φορά Βασούλα σ' αφήσαμε όμως. Ναι, με αφήσατε αυτή τη φορά, μπράβο. Την άλλη φορά δεν ξέρω, μπορεί και να τα ξαναπούμε. Σε ακολουθώ, μπορεί να θέλω να ξαναπαίξω με τον Άλεξ. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Λοιπόν, κέρδισε η Γερμανία, Άλεξ. Θα λέμε άλλη φορά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Βασούλα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Κάνε και την αποσύνδεση που είσαι μέσα σε αυτά μπασμένους. Καληνύχτα. Λοιπόν, καληνύχτα, αγόρι μου, καληνύχτα. Έλα, ζήτα παράθυρο και κράξε. Α, τώρα να ζητήσει παράθυρο κατόπιν εορτής. Μάλιστα, όλο μαλακίες ακούμε γενικότερα. Γεια σου Δημητρούλα. Το έχετε παρατραβήξει γιατί έχετε ένα... Εγώ τον έχω μπλοκ πάντως, με το κανονικό μου, να τα λέμε και αυτά. Εγώ και αυτό συνομιλία ποτέ ξανά. Το θέμα, εσείς το καυτηριάζετε. Ούτε μία στο δισεκατομμύριο. Ποιο θέμα, τι θέλεις να βοηθήσουμε, τι εννοείς να βοηθήσουμε. Δεν χρειάζεται βοήθεια. Είναι σαν πατικωμένο καρπούζι το κεφάλι του, μάλλον σαν κολοκύθα. Παιδιά, πραγματικά σαν κολοκύθα είναι το κεφάλι του. Κοιτάξτε εδώ να πάθετε πλάκα. Σαν κολοκύθα. Αυτό σου λέω, δεν παίρνω θέση και επίσης Κοιτάξτε εδώ. τα άτομα που έχει Ο κολοκύθας. Γκρέμλις, πραγματικό γκρέμλις. Αχ, ευχαριστώ για την καρδούλα. Ίδια είσαι με αυτούς. Τι έχουν αυτοί δηλαδή, ποιοι είναι αυτοί. Που ανέβαιναν στα παράθυρα και μας έκραζαν. Βρε, κορίτσι του γλυκού νερού, το ίδιο είμαστε. Τελικά είμαστε το ίδιο ή όχι. Έχετε μπερδευτεί εδώ πέρα μέσα. Έχω 3 νίκες. Εγώ τα τόσα live που έχω κάνει εδώ μέσα, στον ύπνο σας δεν τα είδατε. Λοιπόν, άκουσα με να σου πω λίγο τώρα. Άκουσα με να σου πω γιατί άκρη δεν θα βγει. Ναι, για πες. Τώρα θα φάω λίγο. Τι έχετε μεταξύ σας. Θα βγει άκρη, άκουσε με, όταν λες δεν με ενδιαφέρει. Μα δεν με ενδιαφέρει, δεν με νοιάζει, δεν με ενδιαφέρει, χαίστηκα, δεν με νοιάζει. Αφού δεν σε ενδιαφέρει, θα ακούσεις και εσύ τα δέοντα. Άκου ό,τι λέει ο άνθρωπος. Θα ακούσεις και εσύ τα δέοντα. Εγώ είπα, τη στιγμή που το έχουν παραξηλώσει, το έχουν παρατραβήξει και είστε όλες μπουμπούκια είστε εδώ μέσα. Εγώ τι φταίω, εγώ που φταίω, εγώ που σε φταίω, εγώ. Γιατί είσαι μπουμπούκι, εγώ τι φταίω. ίδιο μπουμπούκια είστε εδώ μέσα. Ναι, πεταλουδίτσα μου, ναι. Έτσι βλέπω. Έχει επίπεδο ο άνθρωπος. Μονόφθαλμη. Επιδαπέδιο επίπεδο Κράτε έχει. μια γραμμή.
Γιατί λέτε θα το βάλω πάνω, εγώ θα κλείσω το μικρόφωνο και ας ξεσκίζουν τον κόσμο, ας γίνονται μηνύσεις, ας γίνονται αυτό, ας γίνονται εκείνο. Δεν είμαστε το ίδιο, ρε. Στα δικά σου τα live τι κάνουν, διαβάζετε τέτοιο... Ναι, εκείνος ίδιος είναι, καλά σε είπα εγώ. Άκουσε με. Αλλά επειδή το όνομα μου θυμίζει κολό, γι' αυτό δεν το λέω. Στο live ακούνε και τις αλήθειες. Στο δικό σου το live ψέμα, πας στο ψέμα ακούγεται. Στο δικό μου το live ακούγονται και αλήθειες. Όχι, ποτέ δεν ακούστηκε ούτε μία αλήθεια. Αυτό σας ενοχλεί εδώ πέρα στο TikTok. Έλα τώρα, χαλάρωσε ρε Αυτό σας γέρο. ενοχλεί. Και διώξε την Μπουρίνη με το ψεύτικο, μη σ' αρχίσω τα μπινελίκια παλιό αρχίδι. Που κάνεις μαγκές και με τα ψεύτικα. Στιγμή που με τιμάει ο κόσμος. Ποιος σε τιμάει βρε μαλάκα, όλοι σε κοροϊδεύουν οι Χαϊβάνοι. Αυτό είναι το ζόρι σας. Ναι, είναι μορφωμένος, παραμορφωμένος τον λες. Μορφωμένος Έλα, δεν τον επέστρεψε, λες. αγάπηγε ο Μπρούνο. Για πες, ξαναπες λίγο, δεν άκουσα. Τώρα τον βάζεις δύσκολα, πού να ξαναπεί τα ίδια. Πολλούς. Όσους θέλω. Πόσες μπρούνιρες έχετε. Λοιπόν, έλα τώρα, άκουσα με να σου πω λίγο. Άκουσα με να σου πω. Όσο παράξενο και να σου φαίνεται, εσύ τα μισά ακούς, δεν τα ακούς όλα. Θα μιλήσουμε σοβαρά τώρα. Με νευρίασες πάρα πολύ πριν. Λοιπόν, διαφωνώ Γιατί? κάθετα. Σταμάτα να μιλήσω. Σταμάτα. Όχι. Διαφωνώ κάθετα σε κάποια πράγματα που έγιναν και γι' αυτό δεν συμμετείχα, ούτε βγήκα ποτέ να πω μπράβο. Σταμάτα να μιλήσω. Μα ακούει από εκεί. Ναι, να δω, μήπως τον έχω σίγαση, το Σάκη. Και όχι καλά, γιατί? Κατά λάθος. Γιατί δεν μ' ακούς? Ότι έχω σίγαση. Για το Σάκη λέω, Σάκη μ' ακούς. Ναι, σ' ακούει. Μ' ακούει. Σάκη ακούς. Σ' ακούει λέμε. Ναι, εδώ λέει έχει σίγαση, λέει το Σάκη, γι' αυτό η Μαλένα, αυτό, γι' αυτό. Δεν είμαι Κατά καλά. λάθος πήγες. Αχ, κι άλλοι δεν είναι καλά. Τελικά θέλουν γιατρό οι περισσότερες εδώ μέσα. Είμαστε μόνοι μας. Εδώ οι θεατές θέλουν να ακούσουν εδώ πέρα. Οι θεατές, ναι. Τη στιγμή που βγαίνουν. Τη στιγμή που βγαίνεις κάθε μέρα live, ναι, είσαι σημαντικός. Είδες. Άνοιξε. Ο Σάκης, Σάκη μ' ακούς. Σάκη Δεν μ' βλέπω ακούς, ότι ένα, σε δύο, βλέπω ένα, ήδη. δύο. Δεν άνοιξε. Γιατί δεν... Γιατί δεν στο εκείνο το άλλο. Μα δεν το ενέκλεισα το μικρόφωνο. Μπλου, άμα θες ξανανέβα δεν θα παίξω άλλο. Κουράστηκα. Βρε, δεν μιλάει ο Σάκης, εγώ μιλάω. Θα περιμένουμε τώρα μία ώρα, μ' ακούς. Ναι, να μας Δεν μιλήσει μιλάει ο Σάκης. Σάκης, τι να ακούσει από το Σάκη, δεν μιλάει. Και ας μας πει ένα-δύο. Σάκη, και αυτό που κάνεις είναι λίγο ύπουλο. Άκου τον ωραία, έχει... Αχ, ανέβασε λίγο τη Χριστίνα, ανέβασε λίγο την Μπλου. Έχω λερωμένα χέρια. Εγώ ξέρω ότι που βαδίζει. Πήγαινε, γράψτε από εκεί. Έχω βάλει λάδια τώρα. Δεν ξέρω, Σάκη, μας ακούν. Δεν ξέρω. Καλά ρε, δεν έχω συντονιστές εδώ μέσα. Τι να λερώσω τα Εγώ χέρια σε μου, δεν ακούω, μπορώ. Σάκη, ναι. Α, ανέβηκες, εντάξει. Το θέμα εδώ στο TikTok. Ναι. Θέλεις να πω εγώ λίγο δύο κουβέντες και μετά να μιλήσεις, γιατί ηρέμησα τώρα πριν με έχεις νευριάσει. Λοιπόν, άκου να σου πω. Διαφωνώ με πάρα πολλά πράγματα που έχεις πάθει. Δεν βγήκα ποτέ να χειροκροτήσω, δεν είπα ποτέ καλά του κάνατε και δεν συμφωνώ, απλά σε αυτό δεν συμφωνώ, δεν σου αρκεί αυτό. Δεν πρόκειται να πάρω θέση ποτέ, δεν με ενδιαφέρει όπως τα κάνατε, γιατί ούτε κι εσύ είσαι ηθικός, όλοι μαζί τα κάνατε. Εγώ έχω λερωμένα χέρια, εγώ πιπεριά. Καθαρίζω. Και τώρα βγαίνεις και χτυπιέσαι και συνεχίζεις και δεν σταματάς κι εσύ όμως για να σταματήσει και η άλλη πλευρά. Από τη στιγμή που δεν σταματάει κανένας δεν θα τελειώσουν ποτέ. Α, καλά, είναι συνδεμένος με Κάριο. Δεν με ακούει, έκλεισα από το μικρόφωνο τώρα, δεν τον ακούω. Τώρα άμα θα μπει η Σέντρα να θα τέτοιο. Τώρα τελειώνει ο αγώνας και θα την βρω. Να, αλλά θα βγει, δεν θα καθίσει, ξέρετε. Άκουσες τι είπα τώρα ή μόνη μου μίλαγα? Σ' άκουγα. Έχω και όλοι τηλέφωνα και τέτοια αριστερά, δεξιά έχουμε.
Ωραία, αυτό που είπα Ναι, το ναι, ναι. άκουσες. Έχεις δουλειές Αυτό που εσύ, είπα ναι. το άκουσες. Έκαναν τα τηλέφωνα. Το κολομπούρινο που σε έπαιρνε συνέχεια τηλέφωνο δεν τα ακούσαμε εμείς. Δεν συμφωνώ με κάποια πράγματα Δεν το που έχουμε έχεις πάθει. Δεν τα ηχογραφημένο. χειροκρότησα Σαβούλια ποτέ. με τις πυρίες Δεν του. συμφωνώ. Το μαλάκα. Ούτε θα τα έκανα εγώ ποτέ και αυτό κράτα. Ότι δεν συμφωνώ. Πρώτον, περίμενε. Δεύτερον, δεν βλέπω να Καραγκιόζη, σταματήσω για Καραγκιόζη. να ηρεμήσουν οι καταστάσεις λίγο και να σταματήσει και η άλλη πλευρά. Και ωραία. Και ωραία. Και που σταματήσα εγώ τι έγινε, το στόμα του δεν σταματάει να λέει. Το σκατομπούρινο η βούλα από κάτω συνέχεια γράφουνε με τα ψεύτικα. Τι να σταματήσω. Ποιον δουλεύετε εδώ μέσα. Τι είναι από εδώ να ξέρεις. Ούτε και με νοιάζει. Ξέρω πόσα λεφτά Α, πλήρωσα πάλι τα ίδια. TikTok, τις βλακίες του καθενός εδώ πέρα. Για να σταματήσω, εγώ δεν σταματάω, ρε. Περαστικά σου, ψυχούλα μου. Μα τα μίτσα. Και άλλη φορά δεν θα παίρνεις, ειδικά στο δικό μου το θέμα, και αφήνεις άτομα και σε σκίζουν. Θα πάρει και σε ένα. Α, τον είπανε τώρα, αγρίεψε λίγο τη φιλιό. Αγρίεψε την. Τι μου τη χαϊδεύεις εκεί. Καταρχάς πότε πήρα εγώ μέρος, καλέ. Η αλήθεια, άκουσε με. Πότε καλέ πήρα εγώ μέρος, πες με λίγο. Άκουσε με βρε. Κοντή 1,48. Άσε τώρα τις μαλακίες που λες εδώ πέρα. Άιτε τώρα τάπα. Δεν ακούς. Και όλες είστε εδώ μέσα σαν πειραγμένες. Όλα σας πειράζουν. Και τα Με είπε Κοντή τι να κάνω. Και τι είσαι, φίλη είσαι. Εσύ τι είσαι βρε Πανά, θεμάσαι για άνθρωπος που δεν θέλω να μαλώσω μαζί σου. Όχι. Να μαλώσει, γιατί να μην μαλώσει. Βγαίνετε εδώ πέρα και το ξεφτιλίζετε. Έπαθα ζημία. Από εκεί και πέρα βάλε φερμοά. Βρε σε έκανα εγώ καμία ζημία, σε ενόχλησα εγώ βρε. Όχι. Και μην το παριστάνεις τη λέξη που πίσω από το γυαλί. Ούτε εσύ ούτε κανένας. Βρε σε ενόχλησα εγώ, σε έκανα εγώ καμία ζημιά. Άσε τώρα τις μαλακίες από χρόνια τις κάνεις τις εξυπνάδες εδώ πέρα στο αυτό. Μάλιστα. Εντάξει. Κι άλλο όταν είναι κάτι σοβαρά. Είδατε που ήρθε το μήνυμα και τον είπε γάλεγάζωσε λίγο που την έχεις εκεί πέρα. Ωραία, εγώ τι φταίω που έφυγες μηνύσεις, πες μου λίγο. Έλα το πάμε ένα-ένα τώρα. Εγώ τι φταίω. Βρε, δεν μας σχέδισε ρε ταλάρα. Κούφι είσαι. Τόσο καιρό εδώ πέρα τι άκουγες. Σε σκίζανε. Μα εγώ τι φταίω, εγώ τι φταίω. Βρε βούρλο είσαι, ρε βούρλο είσαι. Γιατί εσείς δεν Προσπαθεί να κάνει μαναφούγι και να μαζέψει κόσμο. Μέσα στο TikTok για να χωνέψετε, να καταλάβετε. Δεν του δίνουνε βήμα, ο καθένας στο live του είναι. Αυτά που έχουν συμβεί, κούφι ήσανε. Διαφωνώ κάθετα. Στο είπα 150 φορές. Βρε πάρ' το μπούλα από εδώ πέρα τώρα, διαφωνείς και διαφωνείς τώρα. Τι θες να κάνω εγώ και τι θες να κάνω εγώ καλά. Πάνε παίξε κούκλες τώρα. Έμαθε και τον μπούλο. Χαζοβιόλες τώρα μπήκατε εδώ μέσα. Διαφορά. Βράχε σου. Μαλακιστήρια. Χάνουμε ένα σωρό λεφτά. Όχι το ένα, όχι το άλλο. Και αυτοί θέλουν να το κάνουν μήπως από εδώ, μήπως από εκεί. Άιτε χεστείτε τώρα. Τάπες εδώ μέσα. Παριστάνετε πίσω από το γυαλί εξυπνάδες. Βούρλα. Απ' τα καμένα βούρλα είστε. Γεια σου Στέλλα. Ηλίθιες, δεν μπορείς να μιλείς, εξυπνάδες και λες και αυτό. Άιτε τώρα το έχετε παραξηλώσει, δεν μπορούμε να μιλήσουμε, εξυπνάδες, μαγκές. Τι φταίω εγώ, τι φταίει εκεί, τι φταίει από εδώ. Εμείς το ίδιο είμαστε ρε. Ηλίθιες, είμαστε το ίδιο. Εγώ είμαι εδώ πέρα. Που ακούγεται δημόσια κάθε μέρα. Παλιοηλίθια. Όχι μόνο εσύ, είναι και άλλες ηλίθιες. Δηλαδή αν έβριζε και αν ήταν δυτική και έβριζε όλη την ώρα θα ήταν καλή, Εδώ μέσα που κυκλοφορούν. Πάντα ηλίθια. Και φταίω εγώ, φταίει εσύ. Κάτσε εκεί πέρα στα βγάσκια. Άιντε τώρα πανηλίθιες τώρα. Το ίδιο δεν έκανες και με τον Κορονάκο. Μας το έπαιζες από τότε σε έξυπνη. Γι' αυτό είχε εξαρτηστεί ο Κορονάκος τότε. ίδιο μοτίβ. Τι φταίω εγώ, τι φταίει εκεί, τι φταίει από εδώ.
Ακούτε λίγο ρε. Δηλαδή πραγματικά δεν έχω ακούσει έτσι. Και καταρχήν εγώ δεν σε έβριζα φιλιό. Όταν έλεγα κάτι δεν σε έβριζα, μην μπερδεύεσαι.